Γεννήθηκα 13 Δεκάτου του 1971 στην οδό Λαμπινότη στα Τύρανα. Οι γονείς μου, ο Βίκτορας ο πατέρας μου και η μάνα μου Ελευθερία, και τον αδερφό μου τον Οδυσσέα που είναι 3 χρόνια μεγαλύτερός μου. Λόγω ότι οι γονείς μου δουλεύαν πάρα πολύ, είχαν δουλειά πολύ κουραστική, δεν μπορούσαν να με κρατήσουν και εμένα και υποχρεωτικά με πήρε η γιαγιά σε 9 μήνες. Η μάνα μου δούλευε σε ένα φούρνο, δεν λέμε για φούρνους της σημερινής τεχνολογίας, μιλάμε για φούρνους πριν το δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο. Ο πατέρας μου δούλευε οικονομολόγος σε μια εταιρεία η οποία έβγαζε βιβλία. Δεν ήταν πολύ κουραστική η δουλειά του στην αρχή, αλλά μετά άλλαξε. Πήγε σε μια εταιρεία που έβγαζε κάρβουνα και δουλεύανε όλοι σε αυτή την εταιρεία. Ήτανε όλοι φυλακισμένοι, δουλεύανε εκεί. Και μιλάω όταν μεγάλωσα, φοβόμασταν αν θα γυρίσει σπίτι ή όχι, όλους αυτούς τους φυλακισμένους. Στους 9 μήνες με πήρε η γιαγιά μου η Ελενίτσα στο χωριό στη Χιμάρα. Μεγάλωσα στη Χιμάρα μέχρι τα 6 μου χρόνια. Μπορώ να πω ότι αυτά τα χρόνια ήταν τα καλύτερα μου χρόνια, από την άποψη ότι έμαθα πάρα πολλά πράγματα για την πατρίδα μου, για την Ελλάδα. Έμαθα πάρα πολλά για μένα. Έπλασα το χαρακτήρα μου και από εκεί πέρα ξεκίνησα να σκέφτομαι σοβαρά τη ζωή μου. Η γιαγιά μου, μια γυναίκα μικροκαμωμένη, γύρω στα 55 κιλά, από τα βάσανά της μπορώ να πω, είχε βγάλει είχε και την πλάτη λίγο καμπουριασμένη, μόνη της χρόνια, γιατί τον παππού μου, το Ιωάννη Δήμα, τον σκοτώσαν Ιταλοί στον Ιταλικό-Ελληνικό πόλεμο. Η γιαγιά μου έμεινε μόνη της με 4 παιδιά, τα μεγάλωσε μόνη της, δυσκολεύτηκε πάρα πολύ και είχα την τύχη να είμαι ο μόνος από όλα τα εγγόνια της που μεγάλωσε, και έμαθα πάρα πολλά από αυτή τη γυναίκα. Προσπαθούσε με τον τρόπο της να μου πει ότι να μην πίνω, να μην μάθω να πίνω, να μην καπνίζω, αλλά να μάθω να σπουδάζω, να γίνω καλός άνθρωπος στην κοινωνία και όλα αυτά τα καλά. Βέβαια, πίστευα στις δυνάμεις μου, πίστευα στον εαυτό μου και ήξερα ότι μια μέρα ό,τι και να έκανα θα πετύχαινα. Και πραγματικά σήμερα που είμαι Ολυμπιονίκης, και 2 φορές μάλιστα, και η ζωή μου έχει αλλάξει. Δεν είναι αυτά τα παιδικά χρόνια που ταλαιπωρήθηκα. Θα ήθελα να ζούσε η γιαγιά μου και να με έβλεπε και να χαιρόταν και αυτή μαζί μου. Δεν μπορώ να ξεχάσω το πώς περίμενα με αγωνία το πρωί να γυρίσει να μου φέρει τα μούρα που είχε μαζέψει και να τα βάλει σε ένα μπολ, να τα πλύνει, να βάλει ζάχαρη μέσα, ή να ξεχάσω το πώς πήγαινα στο θείο μου που έμενε δίπλα. Στο σπίτι στο χωριό ήταν ένα σπίτι παλιό πέτρινο, μάλλον είναι η είσοδος του κάστρου στο χωριό, και πάνω στην είσοδο έχει χτιστεί το σπίτι. Είναι πέτρινο και θυμάμαι πολύ καλά ότι δεξιά από το σπίτι μας έμενε ο θείος μου και αριστερά έμενε η θεία μου, τα 2 αδέρφια του πατέρα μου δηλαδή. Θυμάμαι που έβλεπα την Γέργερα από το σπίτι μου, έβλεπα τα φώτα τη νύχτα, που έλεγα στη γιαγιά μου, καλά, πώς είναι εκεί, πώς είναι η ζωή εκεί, τι διαφορά έχουμε.
Τι διαφορά έχει με την Αλβανία εννοώ. Γιατί από το 1944 που κλείσαν τα σύνορα, η γιαγιά μου είχε πάει βέβαια πιο πριν το 1920 μέχρι 30-35. Πηγαίναν, είχε την επαφή η Χιμάρα με την Κέρκυρα και κάνανε εμπόριο. Είχαν όλοι βάρκες. Η οικογένειά μας ήταν μία οικογένεια με τους Σπυρομιλαίους, με τον Πύρο Σπυρομήλιο. Και από ό,τι μου έλεγε ο μπαμπάς μου, με τη γιαγιά μου, η οικογένειά μας προέρχεται από το Πογόνι και πήγανε στη Χιμάρα. Εκεί χωρίσαν, ήταν μεγάλη οικογένεια και δεν τα βρήκαν στα πρόβατα, στα χωράφια, δεν ξέρω πώς, τι έγινε. Και χωρίσαν σε δύο οικογένειες, οι Δημαίοι με τους Σπυρομιλαίους. Όταν γεννήθηκα εγώ και τσακωνόντουσαν τι όνομα θα μου βάλουν και ο θείος μου είπε, ο Πύρος λέει, να βγάλουμε το όνομα του Πύρο Σπυρομήλιου. Πύρο, αρχαίο όνομα ελληνικό. Ο παπάς που ήταν μέχρι το 1967 στην εκκλησία των Αγίων Πάντων σε Χιμάρα, μετά από το 1967 τον βγάλαν, δεν λειτουργούσαν πλέον οι εκκλησίες. Πήγε η γιαγιά μου και τον κάλεσε ένα βράδυ στο σπίτι για να με βαφτίσει κρυφά. Θυμάμαι που δεν ήξερα αλβανικά καθόλου, εκτός από λίγες λέξεις, καταλάβανα πολύ λίγα αλβανικά, γιατί στο χωριό βέβαια με τη γιαγιά μου μιλούσα ελληνικά, όλο το χωριό μιλούσε ελληνικά. Είχαμε κρατήσει το στοιχείο, τη γλώσσα, αλλά στα Τύρανα υποχρεωτικά έπρεπε να μάθω αλβανικά ή να πάω και στο σχολείο. Πήγα στην πρώτη τάξη δημοτικού, είχα πρόβλημα βέβαια, γιατί αντί να απαντήσω αλβανικά, απαντούσα σε μισά ελληνικά, μισά αλβανικά. Ήταν ένα πρόβλημα για μένα, γιατί με φωνάζανε Γκρέκο Μασκαρά και στη συνέχεια μου έμεινε αυτό το όνομα, μέχρι που ήρθα στην Ελλάδα. Το όνομά μου δεν ήταν Πύρος, ήταν Γκρέκο Μασκαρά. Και οι δασκάλοι και γενικώς όλοι οι φίλοι μου. Στην αρχή τσαντιζόμουν και έλεγα στους γονείς μου, μην μιλάτε ελληνικά, με βρίζουνε, με κάνουνε. Στη συνέχεια βέβαια ο πατέρας μου είπε μια καλή κουβέντα και μεγάλη κουβέντα, ότι τώρα τσαντίζεσαι και κλαις και νευριάζει γιατί σε φωνάζουν Γκρέκο Μασκαρά αυτά, αλλά στη συνέχεια θα είσαι υπερήφανος για αυτό το όνομα. Ο αδερφός μου δεν πήγε καλά με το κλαρίνο, πήγε να τελειώσει τη σχολή, έδωσε εξετάσεις μάλλον για τη σχολή μουσικής που υπήρχε στην Αλβανία και ο ένας του έβαλε 9, ο άλλος του βάλε 6, ο άλλος του βάλε 5. Όχι γιατί δεν ήταν καλός, αλλά γιατί ήταν Έλληνας. Ξεκίνησα να πιέζω τον αδερφό μου, επειδή ήταν και αδύνατος. Ξεκίνησα να τον πιέζω να έρχεται να κάνει προπόνηση περισσότερο για το σώμα του, παρά να κάνει αστιβαρών. Του άρεσε πολύ. Ήταν ένα παιδί αδύνατο και από το κλαρίνο λίγο καμπουριασμένος και ξαφνικά είδε ότι σε ένα χρόνο έγινε με πλάτες 2 μέτρα, έγινε θηρίο ολόκληρο και κατάλαβε ότι το έκανε καλό. Ο Οδυσσέας κατέληξε να είναι ο καλύτερος αθλητής στους έφηβους και είμαστε το 88 να πάμε για προετοιμασία για να έρθουμε στην Τουρκία για βαλκανικούς αγώνες και θα περνούσαμε μέσω Θεσσαλονίκης. Φλόρινα, Θεσσαλονίκη. Και είχαμε βάλει σκοπό με τον αδερφό μου, κάναμε προπόνηση, αν οι άλλοι κάνανε 3 ώρες, 4 ώρες, 5 ώρες την ημέρα, εμείς κάναμε και διπλάσια, για να μπορούμε να πάμε μαζί. Αλλά τελευταία στιγμή ο Οδυσσέας κόπηκε δια μαγείας.